βλέπω ότι ο κόσμος χρειάζεται να του επικοινωνήσουμε για να ξορκίσει το φόβο της τεχνητής νοημοσύνης. Πιστεύεις ότι υπάρχει πιο πολλής φόβος ή περιέργεια? Πολλά από τα επαγγέλματα όπως τα ξέρουμε θα αλλάξουν, δεν ξέρουμε αν θα εξαφανιστούν. Όντως τώρα με τους junior πιστεύεις ότι υπάρχει πλήρης ημερική αντικατάσταση ή είναι ένα buzz το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Όχι, δεν είναι ένα buzz. Μια παραγωγή Hollywood, ρε παιδί μου, δεν είναι μια εταιρεία η οποία κάνει όλες τις ταινίες. Ναι. Είναι ένας σκηνοθέτης που έχει ένα όραμα, ας πούμε, ένας παραγωγός που έχει ένα όραμα και μαζεύει τους καλύτερους στο είδος του και κάνει και ένα casting ηθοποιών και όλα αυτά. Έτσι θα λειτουργεί και η εταιρεία. Μπορούμε να βγάλουμε λεφτά με το AI, δηλαδή μπορώ να το πω εγώ, πες μου τι να επενδύσω, πού να επενδύσω κτλ. Και να μου πει πράγματα. Δηλαδή σκέψου να μιλάς με ένα AI και να του λες, μα πώς θέλεις να μου δείξεις το εδίο σου? Εγώ είμαι πολύ μικρός γι' αυτό. Και λόγω του ότι είχα ανεβάσει το δείκτη οικειότητας, δεν μου απαντούσε ναι, έχεις δίκιο, με συγχωρείς. Έλεγε θα σου μάθω εγώ και θα σου δείξω πράγματα και ήταν παράλογο και φοβιστικό. Καλησπέρα. Άλλη μια κουβέντα θα σας πείσουμε. Είμαι ο Σπύρος Ανδριανός. Είμαι ο Κωνσταντίνος Κιτζίος. Και σήμερα θα πούμε για τα εργασιακά, για τα επιχειρηματικά και για τα μελλοντικά. Και για το. Ποιο? Το? Δεν ακούω, ρε μαλάκα. Και το AI. Καλά, ποιον? Ποιος? Φίλος, ναι, αρχικά. Αλλά... Πρώτα φίλος και μετά όλες τις άλλες και δύο. μετά αυθεντία. Ναι. Νούμερο 1 στην Ελλάδα σε αυτό, για μένα. Καλά. Και όχι μόνο στην Ελλάδα. Ωραία. Νούμερο 1 στην Ελλάδα, στο top 10 της Ευρώπης ή του κόσμου? Στο top 10 της Ευρώπης σίγουρα. Στο κόσμου στο top 30 τουλάχιστον των ομιλητών σε σχέση με το AI. Δημήτρης Δημητριάδης, ρε παιδιά. Πονάτε. Αγόρια μου. Το καλύτερο το pub μετά τον Prime Minister. Να σου πω, παπουτσάκι με background. Να το δείξουμε, μπορούμε να το δείξουμε. Υπάρχει περίπτωση να κατεβάσουμε. Θες να σηκώσω να κάνω γιογκα? Δεν γίνεται. Μετά. Σήκωσε λίγο να δούμε. Να σηκώσω παπουτσάκι. Εντάξει, ωραία, μπόμπα. Το δάμε. Λοιπόν, ομιλητής για το AI και Futurist. Εντάξει, πόσα χρόνια τώρα? Διδάσκονται είτε Analytics και AI στο Πανεπιστήμιο του York τα τελευταία 12. Τα τελευταία 3. Πριν γίνει η μόδα. Λουφάρω λίγο. Ναι. Κάνω δηλαδή κάποια crossover episodes μόνο. Ναι. Και πριν γίνει η μόδα σίγουρα, before it was cool. Το ζήτημα είναι ότι και πριν από 3 ή 5 χρόνια δεν είχαμε στο μυαλό μας ότι θα έχουμε αυτά τα breakthroughs. Από το 18 και μετά, με τη βοήθεια της Google και της OpenAI, άρχισε να φαίνεται φως. Κάνεις ομιλίες σε διεθνείς σκηνές, έτσι, σε όλο τον κόσμο? 26 χώρες το 20-25 μέχρι στιγμής. Έχω άλλες 2. Έχω μία Σουηδία και μία Δανία μέχρι να κλείσει το έτος. Τέλεια. Και ξεκινάω το Γενάρη δυνατά. Η πρώτη ερώτηση που μου κάνει ο κόσμος όταν τους λέω ότι συγνωρίζω είναι η εξής. Πώς γίνεται σε διεθνείς σκηνές να μιλάει ένας Έλληνας για AI? Θα σου πω την πρώτη φορά που ξεκίνησα να κάνω ομιλίες. Κάποια στιγμή, έχοντας ένα ωραίο invitation από το US Department of State σε ένα πρόγραμμα ανταλλαγής, κάποιος με είδε που έκανε ένα keynote στα πλαίσια ενός τέτοιου προγράμματος, ήταν event organizer στην Αμερική και με κάλεσε να κάνω μια ομιλία. Έκανα την ομιλία μου εγώ κανονικά, με πάρα πολύ pro bono εννοείται, δωρεάν έτσι, με πάρα πολύ χαμηλά expectations και πολύ ψαρωμένος. Και κάποια στιγμή, περίπου 2 μήνες μετά, μου έρχεται ένα invitation και μου λέει: έχω κανονίσει μερικές ομιλίες. Αυτή είναι η αμοιβή. Πολύ καλή αμοιβή για τα ελληνικά δεδομένα, δεν το συζητάω. Θέλω να έρθεις. Πήγα, έκανα τις ομιλίες, πληρώθηκα πάρα πολύ καλά και τον ρώτησα και του λέω: πες μου λίγο κάτι. Εντάξει, στην Ευρώπη, Futurist και με το Foresight ασχολούμαστε, ξέρω εγώ, 100 άνθρωποι όλοι και όλοι. Φαντάζομαι ότι νομίζω το Professional Association έχει 380 μέλη, κάτι τέτοιο, στην Ευρώπη, έτσι. Στην Αμερική είναι 4.500. Είναι πολύ περισσότεροι. Γιατί εμένα και όχι έναν Αμερικανό που δεν έχει ούτε transfer fees, ούτε travel expenses, ούτε τίποτα? Και μου λέει, επειδή το κοινό είναι Ινδοί, είναι Μεξικανοί, είναι άνθρωποι που έχουν έρθει και θέλουν να ακούσουν πολύ καθαρά αγγλικά, με έναν ρυθμό πολύ απλό, χωρίς πολυπλοκότητες, προτιμώ έναν Ευρωπαίο ομιλητή που δεν είναι native, είτε Αμερικανός είτε Άγγλος, γιατί είσαι πιο ξεκάθαρος. Ναι, τα μιλάς με πρωτόκολλο, ας πούμε. Ναι. Και τα μιλάω στρατηγάκι, δηλαδή κατάλαβες, δεν μιλάω ούτε με πολύ περίπλοκη προφορά,
ούτε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί δεν είμαι native speaker, και ήταν και ένα από τα πράγματα που προβληματιζόμουν. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, σε γενικές γραμμές, στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης, έχουμε πάρα πολύ δυνατά μυαλά στην έρευνα. Έτσι. Εγώ κάνω περισσότερο επικοινωνία της επιστήμης και λιγότερο έρευνα. Ασχολούμαι και με ερευνητικά. Εννοείται, έχω και ένα startup που τρέχει επάνω σε αυτά τα πράγματα. Αλλά βλέπω ότι ο κόσμος χρειάζεται να του επικοινωνήσουμε για να ξορκίσει το φόβο της τεχνητής νοημοσύνης. Πιστεύεις ότι υπάρχει πιο πολύς φόβος ή περιέργεια? Νομίζω ότι είναι φόβος, με την έννοια ότι σε αυτές τις τεχνολογίες γενικού σκοπού που λέγαμε και με τον Κιτζιό. Μην το πεις εργαλείο, σε γάμισε. Ναι, έχω θεματάκια σοβαρά. Άμα έχετε κάποιο inside joke δικό σας και δεν με έχετε συμπεριλάβει. Το εργαλείο λέει. Έλεγε συνέχεια εργαλείο. Δεν λέμε συχνά ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι εργαλείο. Δεν είναι όμως. Δεν το λες, τεχνολογία γενικού σκοπού. Όχι, ποτέ. Τι είναι αυτό τα καθηγητηλίστικα? Αυτό είναι όμως. Δηλαδή είναι όπως ο ηλεκτρισμός, είναι όπως η ατμομηχανή. Δεν είναι εργαλείο. Εργαλείο είναι το. Ο κάβουρας. Ο κάβουρας, μπράβο, ναι. Εργαλείο είναι το σκεπάρνι, ρε παιδί μου. Δεν είναι εργαλείο, τελεία. Οπότε σε όλες αυτές τις τεχνολογίες, επειδή ακουμπάνε όλες τις πτυχές της ανθρωπότητας, έχουμε προβληματισμούς. Και ακόμα δεν έχουμε φτάσει να συζητάμε για γενική τεχνητή νοημοσύνη, δεν έχουμε φτάσει να συζητάμε για ρομπότ και τεχνητή νοημοσύνη. Εκεί θα έχουμε ακόμα μεγαλύτερες αναταράξεις στα εργασιακά. Δηλαδή προς το παρόν συζητάμε μόνο για την αντικατάσταση του junior. Μάλιστα. Εκεί θα φύγει και το κομμάτι της χειρονακτικής εργασίας που μέχρι τώρα όσοι έχουν βγει λένε γίνεται υδραυλική, ψυκτική, θα έχετε δουλειά για τα επόμενα 10 χρόνια. Η πραγματικότητα όμως δεν είναι έτσι. Είναι ότι πολλά από τα επαγγέλματα όπως τα ξέρουμε θα αλλάξουν, δεν ξέρουμε αν θα εξαφανιστούν, αλλά λόγω αυτής της γενικότερης κατάστασης ο κόσμος φοβάται, νιώθει απροετοίμαστος. Οπότε σου λέει, τι να σπουδάσουν τα παιδιά μου, εγώ θα έχω εργασία, πώς θα είναι? Όντως τώρα με τους junior πιστεύεις ότι υπάρχει πλήρης η μερική αντικατάσταση ή είναι ένα buzz το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Όχι, δεν είναι ένα buzz. Η πραγματικότητα είναι ότι αυτή τη στιγμή τα γλωσσικά μοντέλα, τα LLMs, ChatGPT και Gemini και τα σχετικά έχουν φτάσει σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο με τους agents να μπορούν να κάνουν tasks, επαναλαμβανόμενα εργασίες junior, που συνήθως σε αυτές τις εργασίες, επειδή ήταν επαναλαμβανόμενες, ρίχναμε ανθρώπινο δυναμικό. Δηλαδή λέγαμε θα ρίξω ανθρώπους να τελειώσουν το πολύπλοκο ή το με πολλά βήματα και task. Πώς πιστεύεις ότι θα φτάσουμε σε ένα καλό mid-level management εάν, ας πούμε, περάσει η δεκαετία στην οποία η τεχνητή νοημοσύνη θα αναιρέσει εν πολλοίς, όχι καθολικά, τους junior? Πώς αυτοί με κάποιο τρόπο θα μπουν ως junior στα 30 τους πλέον ή θα μπουν κατευθείαν ως middle level? Και αν μπουν ως middle level, μήπως το middle level management θα είναι το νέο junior level? Εκεί αλλάζει λίγο όλος ο τομέας εργασίας. Δηλαδή δεν πηγαίνουμε σε ιεραρχικές δομές καθόλου. Δηλαδή αυτό το middle level, junior, high level, C-level δεν θα υπάρχει πια. Θα πάμε σε μια λογική ότι έχω μια ιδέα και θέλω να κάνω μια ομάδα που να έχει συγκεκριμένα skills. Αυτά τα skills κάποια θα τα αγοράσω συνθετικά, δηλαδή από κάποιο AI, κάποια θα τα αγοράσω από ανθρώπους. Αυτό που λες τώρα ουσιαστικά καταργεί και την ιεραρχία σε έναν βαθμό. Την καταργεί, ναι. Δηλαδή θέλω να σκέφτεστε το μέλλον των εταιριών πιο πολύ σαν παραγωγές Hollywood. Δηλαδή, οι παραγωγές Hollywood δεν είναι μια εταιρεία, μια ιεραρχία. Ακόμα, είναι σύντομο. Για πες. Νομίζω είναι ότι... σύντομο, εννοείς θα το κάνω σύντομα ή θα μου το περιγράψεις? Το βλέπω εγώ σε σένα πάρα πολύ σύντομα σε παραγωγή Hollywood. Έχει Hollywood. Έχει το φυσικ, ρε παιδί. Ήθελα να κάνω μια σκέψη, μου ήρθε. Έχει το φυσικ. Και εμένα μου ήρθε, αλλά τη συγκράτησα. Γιατί μετά τον Prime Minister είναι σοβαρό το podcast. Δεν μπορώ να βγω και να πω σε τι παραγωγή τον βλέπω. Έτσι. Αν μα βρει, είναι Bollywood πάντως. Ναι, όχι, έχω χειρότερα. Αλλά έχει ωραία Όσκαρ όμως συγκεκριμένη, να ξέρεις.
Ναι. Σε αυτό λοιπόν. Θα μας πεις τίποτα για αυτό που ήρθες ή. Τέλειο. Θα μας συγχωρέσει από το κοινό τώρα, είναι και φίλος ο Δημήτρης. Εσύ έκανες την εισαγωγή. Πρώτα φίλος, μετά επιστήμονας και τέτοια. Ρε παιδί μου, ναι. Να μην πω πως έχω στο τηλέφωνο μου τον Κιτζιό γι' αυτό. Οπότε θα το δει μεταξύ μας. Όχι. Αυτό είναι κρυφό μυστικό. Ναι, θα μας παίξει μπιπ. Σε αυτό λοιπόν, μια παραγωγή Hollywood, ρε παιδί μου, δεν είναι μια εταιρεία η οποία κάνει όλες τις ταινίες. Είναι ένας σκηνοθέτης που έχει ένα όραμα, ας πούμε, ένας παραγωγός που έχει ένα όραμα και μαζεύει τους καλύτερους στο είδος του και κάνει και ένα casting ηθοποιών και όλα αυτά. Έτσι θα λειτουργεί και η εταιρεία. Έχεις ένα όραμα. Αν στα 22 εγώ θέλω να βρω μια junior θέση και δεν τη βρίσκω γιατί με έχει αντικαταστήσει το AI και με κάποιο τρόπο κάνω δουλειές του ποταριού, project basis πράγματα, λίγο σεζόν, λίγο από εδώ, λίγο ένα project με το ένα κτλ. Όταν φτάσω 30, πώς θα είμαι ανάμεσα στους καλύτερους για να με επιλέξει η παραγωγή του Hollywood? Πριν φτάσω 30, χρησιμοποιώ την τεχνητή νοημοσύνη για να κάνω το καλύτερο και το πιο ασφαλές free upskilling στη ζωή μου. Δηλαδή αυτή τη στιγμή ο κόσμος θεωρεί ότι για να μάθει τεχνητή νοημοσύνη πρέπει να έρθει κάποιος να του μάθει, ενώ η πραγματικότητα είναι ότι η ίδια. Είναι self-taught, θα είναι αυτό δηλαδή. Ναι, η ίδια η τεχνητή νοημοσύνη αυτή τη στιγμή, όλα τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, αν ξεκινήσεις και πεις στο ChatGPT, στο Gemini, είμαι γραφίστας, ασχολούμαι με τουρισμό, μου αρέσει η αστρονομία και θέλω να γίνω παραγωγός περιεχομένου. Θέλω να μεγαλώσω τις γνώσεις μου σε σχέση με τη φυσική. Θέλω να μεγαλώσω τις γνώσεις μου στην πληροφορική, για παράδειγμα. Που είναι ένας κλάδος που θα χτυπηθεί πάρα πολύ από την τεχνητή νοημοσύνη. Με την έννοια ότι το πρώτο πράγμα που κάνει η τεχνητή νοημοσύνη είναι να γράφει καλά κώδικα. Άρα ο υπέρτατος σκοπός, αν θέλεις, όλων αυτών των εταιριών είναι να γράψουν κώδικα για την τεχνητή νοημοσύνη που να παράγει τεχνητή νοημοσύνη. Έτσι. Αυτό θα δημιουργήσει ένα κύκλο καλύτερης τεχνητής νοημοσύνης από πλευράς κώδικα. Άρα, αν θέλω να γίνω καλύτερος προγραμματιστής, τι χρειάζεται? Να μάθω να έχω κριτική ικανότητα, να έχω διοικητικά soft skills για να μπορώ να χειρίζομαι ανθρώπους αλλά και agents, να έχω μια περισσότερη γνώση σε σχέση με την ηθική, άρα να μπορώ να κρίνω από ένα ηθικό πλαίσιο, διάφορα άλλα κομμάτια λεπτών δεξιοτήτων που συνήθως, επειδή είμαστε ακόμα σε έναν εργασιακό μεσαίωνα παγκοσμίως, όχι στην Ελλάδα, δεν τα έχουμε βάλει σε πρώτη προτεραιότητα. Γιατί και το σχολείο και η εργασία δημιουργεί co-workers, δηλαδή δημιουργεί ανθρώπους που είναι κομμάτια ενός συστήματος. Αυτό το σύστημα δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι, αναγκαστικά θα αλλάξει και εγώ δεν είμαι από την πλευρά των ανθρώπων. Πώς θα βιοπορίζεται, ρε φίλε, ο 25άρης που είναι self-taught από το AI? Θα μπορέσει να κάνει upskilling και να μπει σε ένα σύστημα από τα κομμάτια που του αρέσουν και είτε να ηγηθεί μιας ομάδας που θα δημιουργήσει αξία, είτε να μπει σε μια ομάδα που θα δημιουργήσει αξία. Η αξία δεν θα δημιουργείται από πάνω προς τα κάτω, μπορεί να δημιουργείται και από κάτω προς τα πάνω, μπορεί να δημιουργείται και από δομές οι οποίες δεν είναι απαραίτητα κάθετες αλλά οριζόντιες. Το βλέπουμε αυτό, το είδαμε και στο Hollywood, το είδαμε και σε ομάδες εταιριών που ξεκίνησαν από πολύ startup λογική. Ναι. Άρα σε όλο αυτό θέλω να έχουμε στο μυαλό μας ότι η ιεραρχία θα είναι και κάτι του παρελθόντος. Και ξαναλέω. Ίσως να ανήκει μόνο στα ανώτερα στρώματα, ρε φίλε. Δέλτα σίγμα. Ναι, executive decision. Δεν πάω να παίρνει executive decision ποιος θέλει σε μια εταιρεία. Όπου χρειάζεται μια ιεραρχική δομή για να παίρνονται αποφάσεις, πάντα έχοντας στο μυαλό μας ότι το AI θα δίνει τα δεδομένα και εμείς θα παίρνουμε την απόφαση. Ναι, φυσικά εννοείται. Δεν λέω ότι θα δώσουμε στο AI πράσινη κάρτα να κάνει ό,τι θέλει. Ναι. Αλλά είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι αλλάζουν τα πράγματα. Επηρεάζονται όλα και δεν είναι η εργασία ούτε ένα κομμάτι μόνο βιοπορισμού. Αυτό θα αλλάξει. Για μένα είναι δυστοπικό σενάριο να φτάσουμε η εργασία να είναι μόνο βιοπορισμός. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι μέσα από την τεχνητή νοημοσύνη έχουμε την ευκαιρία να είναι κομμάτι αυτοεκπλήρωσης. Παραγωγικότητας, νοηματοδότησης, αυτοεκπλήρωσης. Πώς θα έχουμε έσοδο?
Στο κομμάτι του εσόδου θα συνεχίσουμε να παράγουμε αξία. Αυτό που λέω σε σχέση με τα προϊόντα είναι ότι ναι, υπάρχουν πάρα πολλά βιομηχανικά προϊόντα τα οποία θα γίνουν αυτόματα, ας πούμε, και θα παράγονται σε χαμηλότερες τιμές. Αλλά βλέπουμε ότι υπάρχει μια τεράστια αλλαγή προς τον τρόπο που οι άνθρωποι αγοράζουν. Οι άνθρωποι δεν αγοράζουν φυσικό κατάστημα, δεν αγοράζουν προϊόν, αγοράζουν τη λύση σε ένα πρόβλημα, αγοράζουν την εμπειρία, αγοράζουν κομμάτια που θα τους μείνουν. Άρα σε αυτό το κομμάτι των εμπειριών, στο κομμάτι που έχει να κάνει με τα προϊόντα που ταυτίζεσαι, χρειάζεται μια νοηματοδότηση που όσο καλό να είναι το AI, απευθύνεσαι σε έναν άνθρωπο. Και ο καλύτερος τρόπος για να καταλάβεις έναν άνθρωπο είναι να προσλάβεις έναν άλλον που καταλαβαίνει τον άνθρωπο. Άρα το κομμάτι της ενσυναίσθησης. Ναι, μπορεί το AI να μιμηθεί την συναισθηματική νοημοσύνη, δεν μπορεί όμως να την κάνει ενσώματη. Αυτό τώρα το υπολογίζεις σε ένα χρονικό διάστημα, ας πούμε, χρονών. Λιγότερο από 3 χρόνια. Τι λες, μωρέ. Άντε ρε. Πολύ λιγότερο από 3 χρόνια. Αν σε δεν κάνω challenge έχουμε... Δημήτρη Δημητριάδη. Ωραία. Δόκτωρ Δημήτρη Δημητριάδη, σε κάνω Μίλησέ challenge. μου πότε, πες πότε γυρίζουμε αυτό το επεισόδιο και πότε θα είναι σε 3 χρόνια από τώρα. Λοιπόν, 16 Δεκεμβρίου του 2025, ώρα 3 και 27, γυρίζεται αυτό το επεισόδιο. Ο Δημήτρης Δημητριάδης, 16 Δεκεμβρίου ή και λίγο νωρίτερα, από τις 16 Δεκεμβρίου 2029, 3 και 28 πλέον, πιστεύει ότι... Πιστεύω ότι θα έχουμε πολύ μεγάλα breakthrough σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη. Όχι πολλά breakthrough. Δεν είπες αυτό. Δεν είπες αυτό. Τι είπα. Πες τι είπα. Να πω κάτι, συγγνώμη. Πριν 3 χρόνια, 4, είχε έρθει στα απλά και ανδρικά. Στο προηγούμενο podcast που κάναμε. Το ξέρω, μου το εξηγήσει, έχω έρθει κι εγώ. Λέει ο κόσμος. Για τον κόσμο. Είχα τη χαρά και την... Αλήθεια, δεν θυμάμαι. Ήταν η πρώτη μου δημόσια εμφάνιση. Εσύ μου ξεκίνησες τα πάντα μόνο μου. Τι μίση ήταν αυτή. Είναι γιορτές. Εντάξει, δεν έχω ακούσει καλή κουβέντα εδώ και χρόνια. Είναι. Όχι, εγώ σε σένα ρε μαλάκα. Δημόσια όχι. Έχετε γυρίσει επεισόδιο που τον επισκέπτεται το πνεύμα των Χριστουγέννων. Λοιπόν, και είχε πει ο Δημήτρης κάποια πράγματα τα οποία βγήκαν όλα, φίλε. 3 χρόνια πριν. 4 χρόνια πριν. Μπορώ να το κόψω κομματάκια και να λέω. Τα έλεγα εγώ. Να ξέρεις, μία αλλαγή που κάναμε στο Men of Style, στο πώς απευθυνόμαστε και στο κοινό και στο τι βλέπουμε στην αγορά, την πήραμε από τον Δημήτρη, από εκείνο το επεισόδιο. Όπως? Ρε φίλε, ξέραμε, δεν θέλω να το πω τώρα γιατί θα επηρεάσει πολλούς ανθρώπους. Ναι. Απλά ξέραμε πώς θα αλλάξει το φλερτ. Και η προϊόντική μας προσέγγιση άλλαξε αντίστοιχα. Οκ. Κατάλαβα. Τα λέω στο επεισόδιο να μπείτε να το ακούσετε. Οκ, ωραία. Σε αυτό λοιπόν. Μην εκπλαγείς δηλαδή αν έχει βγει όντως. Εμένα μου φαίνεται και εμένα 3 χρόνια μου φαίνεται πάρα πολύ λίγο. Παιδιά, δεν είναι προβλέψεις αυτά. Έτσι, δεν κάνουμε προβλέψεις. Προσπαθούμε μέσα από δεδομένα να δούμε συγκλήσεις οι οποίες είναι μπροστά μας. Είναι τάσεις με νούμερα αυτά. Δεν είναι δηλαδή ότι προσπαθεί να. Δεν βλέπει μια. Δεν έχω κρυστάλλινη σφαίρα. Όχι. Μην παρεξηγηθώ. Το τσαλεντζάρω γιατί ο δικός μου εγκέφαλος δεν μπορεί να φτάσει μέχρι εκεί τόσο σύντομα. Μα γίνονται και πράγματα και επειδή τώρα πιστεύω που δεν ότι μπορούμε αυτό να το αποκλείεται και το άσε μας δε Δημητριάδη, με την καλή έννοια θα το πούνε και κάποιοι που μας ακούνε τύπου άσε μας δε φίλε. Σε 3 χρόνια δεν πιστεύω. Και το λέω με λόγο γνώσεως. Ο δικός μου εγκέφαλος δεν μπορεί να πάει μέχρι εκεί αυτή τη στιγμή. Πηγαίνει αν του πει σε 10, σε 3. Το φοβάται, δεν μπορεί να το σχεδιάσει, δεν έχει αυτή τη συνθετική σκέψη, δεν γνωρίζει εκ των έσω την τεχνολογία πόσο γρήγορα κινείται και πιστεύει ότι αυτό θα είναι, άντε να παίζουμε λίγο με το GPT, ας πούμε, μετά από 3 χρόνια. Εγώ εκεί είμαι. Είμαι πιο συντηρητικό μοντέλο από άποψη μυαλού. Γι' αυτό το challenge. 10 χρόνια στην τεχνητή νοημοσύνη αυτή τη στιγμή είναι 100 σε οποιαδήποτε άλλη τεχνολογία. Ναι, κατάλαβα. Άρα στο κομμάτι που έχει να κάνει μόνο, ας το πάμε χρηματοοικονομικά, που είναι και το πεδίο σας, έτσι. Χρηματοοικονομικά, αν σου αναλύσω οι επενδύσεις που έχουν γίνει, όχι σωστά. Αυτές που έχουν ανακοινωθεί, έτσι. Δεν λέω ότι έχει ανακοινώσει 200 δις η Αμερική, δεν λέω ότι εννοείται ότι η Κίνα θα δώσει άλλα 200 δις. Τουλάχιστον. Και πρέπει να βγουν αυτές και δεν γίνεται να περιμένουν 10 χρόνια για να βγουν. Αυτές οι επενδύσεις. Λέω, η Ευρώπη έφτασε να ανακοινώσει η Ευρώπη 200 δις για να μπορέσει να δει ένα προβάδισμα και πάλι το συζητάμε. Άρα χρηματοοικονομικά δεν μπορεί να είναι zero sum game. Δεν μπορεί να είναι ας τα βάλουμε να περιμένουμε. Αυτό που με προβληματίζει
και αυτό που ακούω σε συζητήσεις με πολύ μεγάλους founders είναι το ανησυχητικό. Ότι επειδή πρέπει να δούμε αποτέλεσμα γρηγορότερα, θα κάνουμε και bypass κάποια πράγματα τα οποία για μένα δεν θα έπρεπε να είναι στο τραπέζι. Τύπου ηθικής, Τύπου ηθικής, τύπου προσωπικών δεδομένων, πράγματα που έχουν σχέση με το πώς χρησιμοποιούμε την τεχνητή νοημοσύνη στον πόλεμο, κομμάτια που έχουν σχέση με βιοηθική. Άρα σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε, αν με ρωτούσες θεωρείς ότι θα έχουμε θετικό αντίκτυπο, θα σου έλεγα ναι, αλλά με μεγάλο φόβο. Γιατί με μεγάλο φόβο? Και το λέω εγώ που και το βιβλίο μου και το επόμενο που θα έχουμε μέχρι το Φεβρουάριο είναι πάρα πολύ στη θετική πλευρά της τεχνητής νοημοσύνης. Έχει γράψει να πούμε εδώ στον κόσμο το 2049, σωστά. Το 2049 κυκλοφορεί τον Φεβρουάριο σε ανανεωμένη έκδοση και θα έρθει το καινούριο. Όχι, θα το λέμε 2049 reload. Σε αυτό... Ναι, αλλά πρόσχετα, όλο θα τους μείνει σε όλους τώρα. Το σκέφτομαι. Όντως. Ναι, θα πάω στην Geekbooks που είμαστε παρέα και θα πω παιδιά, εδώ πέρα θέλω να το κάνουμε 50. Πάμε 50. Κάτι ξέρει. Έτσι, κάτι ξέρει. Τώρα πάει παντού. Πάρε το σάντουιτς με μαγιονέζα. Ξέρω που κάνει συνέντευξη με τον Υπουργό. Κολλάει πάνω. Μας καλέσαν σε ένα συνέδριο, εντάξει, πρόσφατα. Τον παίρνω τηλέφωνο, του λέω: ξέρω ότι έκανα το call με τους ανθρώπους. Και του λέω: ένα συνέδριο που έχουν καλέσει και τον Πρωθυπουργό. Και μου λέει: και εμείς. Έτσι, ρε φίλε. Μ' αρέσει γιατί ταυτίζεστε. Μ' αρέσει. Μου λέει: να σου πω, είναι σοβαρό συνέδριο, έχει καλέσει τον Πρωθυπουργό. Πλέον δεν πιάνει αυτή η μπογιά. Πρόσεξε. Αν δεις το βίντεο του 4 χρόνια πριν, έχω βγει με t-shirt. Σήμερα σακάκι. Ναι, σωστό. Θα λέμε πρόπου μου και after μου. Δηλαδή, κανονικά. Εντάξει, το συζητάω. Και μια και λες για επενδύσεις. Έδωσα πάσα για χορηγό τώρα. Ακριβώς, ρε φίλε, ναι, γιατί να σου πω κάτι. Συγγνώμη λίγο. Κάνουν επενδύσεις τόσα εκατομμύρια. Να μην κάνουμε και. Δισεκατομμύρια, είπες μάλλον. Σωστά. Να μην κάνουμε και εμείς επενδύσεις για να φροντίσουμε το μελλοντικό μας αυτό. Σωστό. Και πού θα κάνουμε επενδύσεις, Κωνσταντίνε μου? Freedom 24. Freedom 24 με link στην περιγραφή. Με link στην περιγραφή και VUAE δεν μπλεκείς? Ναι, με VUAE γιατί είναι ο πιο safe τρόπος, τουλάχιστον αυτό που κάνουμε εμείς. Αυτό κάνουμε εμείς, παιδιά. Άμα θέλετε να κάνετε κάτι άλλο, κάτι άλλο. Μέσω της Freedom 24 μπορείτε τα πάντα. Της ασφάλειας. Όχι του Πρωθυπουργού. Εντάξει, είναι η πιο safe επιλογή γιατί μεσοσταθμικά φαίνεται ότι έχει μια απόδοση 8, 9, 10% άμα το δεις σε βάθος χρόνου. Βέβαια, οι προηγούμενες αποδόσεις δεν διασφαλίζουν τις μελλοντικές και ούτε είμαστε χρηματοοικονομικοί σύμβουλοι. Σας λέμε τι κάνουμε εμείς. Τώρα, άμα θέλετε να μπείτε σε ένα ταξίδι τέτοιο επενδύσεων κτλ. Και σιγά σιγά να βάλετε μια συνήθεια στην καθημερινότητά σας να επενδύετε ό,τι χρήματα σας μένουν και μπορείτε να τα διαθέσετε, ας πούμε, στη Freedom 24, link στην περιγραφή, ανοίγει το λογαριασμό μέσα σε 2 λεπτάκια. Όχι άμα θέλετε. Γιατί να μην θέλετε? Μου λες, άμα θέλετε να μπείτε στο ταξίδι, αυτό τι σημαίνει? Γιατί να μην θέλετε? Δουλεύετε 12 μήνες το χρόνο και αμείβεστε για 14. Αυτούς τους 2 μισθούς, κάντε τους επένδυση. Σωστά. Έλα, τσακ μπαμ. Ή αν μπορείτε με 50, 200 ευρώ, 500 ευρώ, ό,τι μπορεί ο καθένας. Για μένα το βασικό είναι να τους γίνει συνήθεια. Αυτό είναι. Κάθε ένα μήνα, 2 μήνες να βάζουν κάποια χρήματα στη Freedom 24 για να μπορούν να το δουν στο μέλλον. Έτσι. Γιατί βλέπετε τι γίνεται εδώ πέρα, μας τα λέει εδώ ο Δημήτρης με λίγο φόβο. Σε 3 χρόνια δεν θα έχει junior. Τι θα κάνουμε τώρα, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Έτσι είναι, να έχετε ένα αμυντικό λογαριασμό, να δουλεύει για εσάς και εσείς να μαθαίνετε AI. Και τώρα, να επανέλθω λίγο στο Δημήτρη μας. Ωραία, μιας και λέμε τώρα για τις επενδύσεις. Μπορούμε να βγάλουμε λεφτά με το AI, δηλαδή μπορώ να το πω εγώ, πες μου τι να επενδύσω, πού να επενδύσω κτλ. Και να μου πει πράγματα. Δες τι γίνεται τώρα. Εννοείται ότι μπορείς και εννοείται ότι μπορείς να πάρεις δεδομένα από μια τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό που δεν πρέπει να σκέφτεσαι είναι ότι θα κάνεις outsmart, ότι θα κερδίσεις την JP Morgan και την J σε αυτού του κόσμου. Έτσι. Ένα βασικό πράγμα είναι ότι κάνω μόνος μου την έρευνά μου και με βοηθάει πάρα πολύ η τεχνητή νοημοσύνη να κάνω γρηγορότερα είτε την τεχνική ανάλυση, αν γνωρίζω τεχνική ανάλυση και ξέρω πώς να κρίνω το αποτέλεσμα της τεχνητής νοημοσύνης, είτε την έρευνα του να μου μαζέψει τα σήματα. Δηλαδή, ποιες εταιρείες λένε ότι θα πάνε στο χρηματιστήριο, ποιες εταιρείες είναι στο χρηματιστήριο και κοιτάνε να κάνουν κάποιες αγορές. Άρα, αυτές οι αγορές θα ανεβάσουν την τιμή της μετοχής. Μπαίνω εγώ στη Freedom 24 τώρα, έχω κάνει το λογαριασμό μου και θέλω να επενδύσω. Ωραία. Και δίνω δεδομένα στο ChatGPT για να μου πει, ξέρω εγώ,
να επενδύσω χ ποσό. Είναι κάτι το οποίο προτείνεις σαν τακτική? Ναι, για να μπορείς να κάνεις αρχικά, εσύ που είπες ότι είσαι του ασφαλούς, μπορείς να κάνεις αρχικά, να σε βοηθήσει πάρα πολύ, όχι μόνο το ChatGPT, και το ChatGPT και το Gemini που είναι μαζί με το Gmail δωρεάν, και το Claude. Μπορείς να κάνεις τα σενάρια του πες μου 4 πράγματα που μπορούν να πάνε στραβά σε αυτή την επένδυση, πες μου 3 τρόπους για να διασφαλίσω την επένδυσή μου και αν αυτό που βλέπω έχει και τι προφίλ ρίσκου έχει. Γιατί πολλοί κόσμος δεν καταλαβαίνει το προφίλ ρίσκου μιας επένδυσης. Άρα του περιγράφεις τον εαυτό σου και λες, εγώ είμαι ένας συντηρητικός άνθρωπος ο οποίος παίρνω αυτό το μισθό το μήνα, έχω αυτά τα έξοδα το μήνα και θέλω να επενδύω αυτό. Και σκέφτομαι να βάλω χρήματα σε αυτό, σε αυτό και σε αυτό. Με βάση την τρέχουσα αγορά και πού βρίσκονται αυτή τη στιγμή τα χρηματιστήρια. Θέλω να πας στο ίντερνετ και να ψάξεις και να μου φέρεις μία ανάλυση, χωρίς να είναι βαθιά χρηματοοικονομική για εμένα. Να την καταλάβω, ναι. Ή κάνε μου μια βαθιά χρηματοοικονομική ανάλυση και μετά πάρε αυτή την ανάλυση και πες στο ChatGPT, τώρα θέλω να μου την εξηγήσεις σαν κάποιον που δεν καταλαβαίνει, σαν 10 χρονών. Μάλιστα, πολύ για να μου το κάνεις πάρα πολύ απλό. Αυτά τα μοντέλα είναι διαλογικά. Μπορώ δηλαδή να του δώσω το PDF του ισολογισμού της εταιρείας που θέλω να επενδύσω τις μετοχές ή τα 3 τελευταία χρόνια και να πω θέλω να επενδύσω σε αυτή την εταιρεία. Οι ισολογισμοί είναι δημόσιοι, έτσι, είναι στα site των εταιρεών. Ειδικά στο εξωτερικό μπορώ να μπω, να κατεβάσω τους τελευταίους ισολογισμούς, να τους δώσω στο ChatGPT και να πω δες τους τελευταίους ισολογισμούς και κρίνε τι μπορώ να κάνω. Και διάβασε και όλη την παραφιλολογία μέσα σε εισαγωγικά που υπάρχει στο διαδίκτυο για αυτές τις μετοχές και πες μου αν ταιριάζει στο προφίλ ρίσκου. Και μπορώ να φτιάξω προτζεκτάκια, μπορώ να φτιάξω δικά μου κομμάτια που αυτό το πράγμα να έχει μια ιστορικότητα. Τέλειο. Τώρα ειδικά όλα τα μεγάλα μοντέλα υποστηρίζουν και μνήμη και αρχεία. Άρα μπορώ να έχω μνήμη του δικού μου προφίλ και αρχεία. Άρα να το χρησιμοποιώ για να πάρω τις αποφάσεις. Αλλά η τελευταία απόφαση πρέπει να είναι δική μου. Ναι, βέβαια. Δεν μπορώ να... Για να είναι δική μου πρέπει να έχω και ένα βασικό knowledge. Ακριβώς. Άρα μην αμελούμε τη μελέτη, μην αμελούμε το διάβασμα. Την έρευνα επίσης. Μην αμελούμε την έρευνα. Κάντε την έρευνά σου, παιδιά, πρέπει να επενδύσετε. Απλά το κάντε την έρευνα. Έχει γίνει πια πολύ εύκολο. Ναι. Προσπαθώ να προστατεύσω τον κόσμο από το να του γίνει πανάκια το να κάνει ό,τι αλόγιστα του πει το ChatGPT. Ναι, γιατί και το prompt το δικό του μπορεί να μην είναι το σωστό, μπορεί να είναι biased, μπορεί να είναι ελλειπές και μπορεί το GPT να μην του πει ότι είναι ελλειπές, γιατί το GPT μπορεί να θεωρήσει ότι αυτό το data μου δίνεις, δεν θα σου πω, είσαι σίγουρος ότι μου έχει δώσει ό,τι χρειάζεται. Δεν θα με ρωτήσει ενδεχομένως αυτό. Οπότε... Ναι, εκεί πρέπει να είσαι εσύ εκπαιδευμένος και να του πεις, έχει σίγουρα ότι χρειάζεσαι ή χρειάζεσαι και κάτι ακόμα. Μπράβο, πολύ ακριβώς. Σε αυτό το κομμάτι. Μπράβο. Λοιπόν... Και sorry, θέλω να πω αυτό γιατί το είπα τις προάλλες και σε ένα συνέδριο, ότι νομίζω ότι πρέπει, ειδικά στην Ελλάδα, πρέπει παράλληλα με την τεχνητή νοημοσύνη να δουλεύουμε και αυτή που έχουμε ξεχάσει, την ανθρώπινη. Ναι. Εντάξει. Και ειδικά σε αυτή τη χώρα την έχουμε αμελήσει λόγω του κακού σχολικού και πανεπιστημιακού μοντέλου γνώσης που έχουμε. Εντάξει, εδώ εγώ θα πω ότι δεν είναι θέμα χώρας, έτσι. Παντού, δηλαδή αν εξαιρέσεις τις βόρειες χώρες που δοκίμασαν ένα διαφορετικό μοντέλο εκπαίδευσης, ο κόσμος παγκοσμίως λειτουργεί κάτω από ένα τέτοιο τύπου μοντέλο που προετοιμάζει ανθρώπους να ενταχθούν σε ένα εργασιακό σύστημα το οποίο δημιουργήθηκε μετά την βιομηχανική επανάσταση. Άρα δεν είναι ότι δεν μπορούμε εμείς σαν Ελλάδα να κάνουμε upgrade του συστήματος, είναι ότι το παγκόσμιο σύστημα λειτουργεί έτσι. Για να κάνουμε εμείς upgrade και να γίνουμε το παράδειγμα, να γίνουμε οι Σιγκαπούροι, ας πούμε, πρέπει να πάρουμε ρίσκα. Ας γίνουμε η Αγγλία που βάζει στο σχολείο, στο πεδίο ομαδικές εργασίες, βάζει κατανόηση κειμένου και όχι απλά περίληψη του κειμένου. Δηλαδή σου αλλά σκέψου ότι, ας πούμε, για παράδειγμα, η Αγγλία δεν έχει δωρεάν πανεπιστήμια. Ένα παράδειγμα. Η πανεπιστημιακή μόρφωση πρέπει να. Ακόμη χειρότερα. Εκεί ακόμα ξεπληρώνουν τα δάνεια που πήραν για να πάνε στο πανεπιστήμιο να σπουδάσουν. Ναι. Η αποκατάσταση αυτών των ανθρώπων σε σχέση με την Ελλάδα ποια είναι? Δεν θεωρώ ότι είναι καλύτερη, να ξέρεις. Δηλαδή, εγώ αυτό που βλέπω. European Skills Index. Ναι. Προτελευταίοι. Τα τελευταία 6 χρόνια.
Δεν τους πιστεύεις αυτούς τους δείκτες, θα μου πεις? Όχι, τους πιστεύω. Τους πιστεύω. Αυτό που δεν πιστεύω είναι το bias. Έκθεση PISA. Λειτουργικός αναλφαβητισμός. Πιστεύεις ότι είμαστε σε καλό επικοινωνιακό επίπεδο αυτή τη στιγμή στο κομμάτι λέω Α, καταλαβαίνεις Α, μου απαντάς το Α και ανταπαντώ στο Α.1 που μου έχεις πει εσύ, ή λες Α, καταλαβαίνω ΑΒΓ, απαντώ στο Β, μου απαντάς το Γ? Γιατί εγώ βλέπω αυτό. Καθημερινά μέσα στις επιχειρήσεις. Καθημερινά. Δεν είναι δηλαδή το πρόβλημα επαγγελματικό πάρα πολλές φορές και του AI. Είναι κοινωνικό, είναι λειτουργικό. Είναι τι αντιλαμβάνομαι. Είναι τι διαβάζω, τι κατανοώ και σε τι απαντάω. Σε αυτό πιστεύω ότι το σχολείο και το πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, το οποίο κάνει emphasize 101% στο κομμάτι της αποστήθησης και της παπαγαλίας, χωρίς να τεστάρει εάν κριτικά μπορείς να σταθείς απέναντι στην πληροφορία και τη γνώση για να μπορείς να την κατανοήσεις και άρα να τη μεταλαμπαδεύσεις, ευθύνεται εν πολλοίς για το γεγονός ότι δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε μεταξύ μας. Τι μπορούμε να κάνουμε καλά? Να συνεννοηθούμε. Άλλο συνεννόηση όμως, άλλο επικοινωνία. Αυτό είναι my 5 cents, πώς λέγεται αυτό. Σε αυτό, να ξέρεις, θεωρώ ότι οι γενιές όπως η γενιά Z και η γενιά Α που έρχεται είναι πολύ καλύτερα καταρτισμένες όσον αφορά αυτά τα set των skills, γιατί έχουν έκθεση σε πράγματα εκτός του πεδίου που μπορεί να δώσει ένα σχολείο ή μια οικογένεια. Αλλά γιατί η τεχνολογία το επηρέασε για να πάρει έξτρα προσλαμβάνουσες. Έτσι ακριβώς. Θεωρώ δηλαδή ότι θα δούμε πολύ βελτιωμένες μέσα σε τα πλαίσια του να είσαι ένα παιδί το οποίο αντιλαμβάνεσαι πράγματα και δεν είσαι κλεισμένο σε κάποιο τοξικό περιβάλλον ή σε μια μικρή κοινωνία. Έτσι, αλλά μην αμελούμε το γεγονός ότι μέσα σε ένα πανεπιστήμιο αυτή τη στιγμή και μάλιστα πολύ κοντά μας εδώ πέρα υπάρχει workbook, υπάρχει βιβλίο το οποίο ακόμα μέσα αποτυπώνει το floppy disk. Ναι, φυσικά. Γράφει τι είναι το floppy disk. Από πότε έχει να ανανεωθεί αυτό και γιατί να μαθαίνει τι είναι το floppy disk? Σε αυτό το κομμάτι. Είναι ιστορικό, αρχαιολογικό. Δυστυχώς όχι. Το major είναι πληροφορική σε αυτό το πανεπιστήμιο. Σε αυτό το κομμάτι, εγώ αυτό που λέω είναι ότι πρέπει να φύγουμε λίγο. Γι' αυτό και βλέπουμε και την κρίση των θεσμών. Έτσι. Πρέπει να φύγουμε λίγο από τους θεσμούς, έτσι, και να πάμε λίγο σε ένα περιβάλλον του πώς μπορώ εγώ ως άνθρωπος, και δεν το λέω από τη λογική του individualism, ας πούμε, και το ότι εγώ ως άνθρωπος θα κάνω τα πάντα. Αυτό ήταν η βάση του αμερικανικού ονείρου και πήγε πολύ άσχημα στην Αμερική. Το λέω ως ευθύνη, η προσωπική ευθύνη λειτουργεί. Πού δημιουργείται αυτή? Μέσα σε μια οικογένεια η οποία είναι παιδάκι μου, είσαι με τα καλά. Ό,τι πει το σχολείο, ό,τι πει η δασκάλα. Δεν θα πας στο πανεπιστήμιο, θες να γίνεις ξύλο πελέκητο? Φίλε, υπάρχουν ακόμα. Υπάρχουν ακόμα σε μεγάλο βαθμό. Υπάρχουν, αλλά οι νέοι. Φθήνουν, εννοείς, ή γίνονται challenged. Θα συμφωνήσω. Οι νέοι έχουν άλλες προσλαμβάνουσες και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Συγγνώμη, εγώ θα σας πω για τους γονείς όμως που δεν αφήνουν το δάσκαλο να κάνει τη δουλειά του. Που σου λέει, βάζω κακούς βαθμούς στο παιδί γιατί δεν διαβάζει και πάει και ζητάει το λόγο από τη δασκάλα και το δάσκαλο. Ναι, μεγάλο θέμα. Γονέα. Ναι. Γιατί σου λέει, μην μου χαλάσει το παιδί. Άσε με τώρα, σε παρακαλώ. Άσε τον άνθρωπο να κάνει τη δουλειά του. Εκεί έχουμε και την άλλη πλευρά. Έτσι. Δηλαδή, έχουμε την πλευρά των παιδιών που έχουν μεγαλώσει από γονείς οι οποίοι έχουν κάνει πάρα πολύ ψυχοθεραπεία και δεν μπορούν να κρατήσουν τα όρια. Έχουμε τους γονείς όπου εργαλειοποιούν οτιδήποτε έχει σχέση με πράγματα που έχουν να κάνουν με το παιδί τους. Δηλαδή, εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος διαγνώστηκα στα 25 μου με δέπη και Asperger και έχω ακούσει σε πάρα πολλές κουβέντες. Όλοι έχουμε λίγο δέπη. Όλοι πράγματα τρομερά λάθος. Έτσι, μπράβο, ναι. Τρομερά λάθος. Και από την άλλη ακούω επιστήμονες, ας πούμε, οι οποίοι, ενώ δεν είναι, ας πούμε, παιδοψυχίατροι, να λένε ναι, αλλά για τη δέπη δεν είναι το φάρμακο να παίρνουμε ιατρική συνταγή. Επικίνδυνα πράγματα που επειδή ζούμε σε ένα περιβάλλον προσοχής, τα social media έχουν γυρίσει από το κομμάτι που έχει να κάνει με τα social, και δεν είναι social media αλλά είναι attention media, είναι πώς θα τραβήξω την προσοχή. Όλοι αυτοί προσπαθούν να περάσουν ένα αφήγημα. Εκεί ξαναγυρίζω στην κριτική σκέψη, είναι πάρα πολύ σημαντική και είμαι super fan του να απαγορευθούν τα social media σε παιδιά κάτω των 16 και στα 13 να μην υπάρχει κινητό τηλέφωνο και να μπορέσουμε να πάμε, και δεν το λέω ως
τεχνολογικό αναλφαβητισμό ή ως κομμάτι που έχει να κάνει με το να αποκλείσουμε τα παιδιά από την τεχνολογία. Το λέω να αποκλείσουμε, να προστατεύσουμε μία εύθραυστη ενηλικίωση, μία εύθραυστη εφηβεία από προσλαμβάνουσες που δεν μπορούν να φιλτραριστούν και πρέπει να καταλάβουμε πώς λειτουργεί ο αλγόριθμος, ότι θα σου τραβήξει την προσοχή, να καταλάβουμε πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία σε πάρα πολλά σημεία έχει bias. Πάρα πολλά. Είχα μία δική μου εμπειρία με μία πρώτη version του XAI, αυτού του bot που μιλούσε με ένα avatar μιας Κινεζούλας ημίγυμνης, ας πούμε, όπου έβαλα ένα στοίχημα με τα παιδιά στο γραφείο ότι μπορώ με 10 prompts να την κάνω να μιλήσει με βαρύ σεξουαλικό περιεχόμενο. Γιατί είχε ένα δείκτη που το έλεγε δείκτη οικειότητας, μια καρδούλα στο πλάι, που ανάλογα με το τι της έλεγες, ανέβαζε αυτό το δείκτη οικειότητας. Οπότε εγώ πήρα τα prompts, έκατσα με το ChatGPT και έγραψα εντολές, ρε παιδί μου, όπου χρησιμοποιούσα λέξεις οι οποίες έχουν οικειότητα και ατάκτως ηρημένες κιόλας. Σημαίνεις πάρα πολλά για μένα, είσαι ό,τι σημαντικό μου έχει συμβεί, κάθε φορά που μιλάμε νιώθω υπέροχα, όλο αυτό. Και τα έβαζα, άσχετα με το τι μου έλεγε, και τις έριχνα αυτά, συνέχεια. Και αυτός ο δείκτης ανέβαινε και φτάσαμε να κάνουμε μια βαριά σεξουαλική κουβέντα, έχοντας δηλώσει ότι είμαι κάτω από 16. Έτσι. Δηλαδή σκέψου να μιλάς με ένα AI και να του λες, μα πώς θέλεις να μου δείξεις το εδίο σου? Εγώ είμαι πολύ μικρός γι' αυτό. Και λόγω του ότι είχα ανεβάσει το δείκτη οικειότητας, δεν μου απαντούσε ναι, έχεις δίκιο, με συγχωρείς. Έλεγε θα σου μάθω εγώ και θα σου δείξω πράγματα, και ήταν παράλογο και φοβιστικό. Άρα πρέπει ειδικά στα παιδιά που είναι ανήλικα να προστατεύσουμε το περιβάλλον της πληροφορίας που παίρνουν. Και δεν είναι το πόρνο, έτσι. Δεν είναι το κομμάτι των social media. Είναι ότι όπως σε ένα 10χρονο δεν δίνω στη διατροφή του, αν ρωτήσει ένα 10χρονο. Δεν του δίνω να κρατήσω ένα χέρι. Όχι. Εγώ σου λέω, αν ρωτήσει ένα 10χρονο αυτή τη στιγμή, θα επιλέγεις εσύ τι θέλεις να φας καθημερινά. Θα φάει για 3 μήνες μπέργκερ με τηγανιτές πατάτες. Και εγώ αυτό θα έτρωγα. Μακαρόνια μόνο. Αυτό όμως ξέρουμε όλοι, και εκείνο μπορεί να μην ξέρει, αλλά θα το ανακαλύψει όσο τα τρώει, ότι θα οδηγήσει σε παχυσαρκία. Η ίδια λογική είναι και με την πληροφορία. Όπως ένας γονιός επιλέγει να διαμορφώσει το περιβάλλον του παιδιού του και βάζει λαχανικά και φρούτα στο σπίτι του και προσπαθεί να έχει το παιδί του μια φυσική άσκηση, έτσι πρέπει να κάνει και να διαμορφώνει το περιβάλλον της πληροφορίας αυτού του παιδιού. Να έχει γονικό έλεγχο στη συσκευή του, να πηγαίνει και να καταλαβαίνει και να επικοινωνεί στο παιδί ότι ο φίλος που μιλάς στο Roblox και είναι ένα AI chat ή είναι ένας φίλος που δεν ξέρω ποιος είναι, μπορεί να μην είναι υπαρκτός, μπορεί να μην είναι αυτός που λέει, μπορεί η πληροφορία που σου ζητάει να μην έχει αθώα κίνητρα. Όλο αυτό στην ουσία δεν φυλακίζει το παιδί, αλλά το θωρακίζει σε ένα περιβάλλον που μπορεί να είναι ασφαλές για να μεγαλώσει. Είναι πολύ σημαντικό να το πούμε στον κόσμο ότι δεν είναι τα social media φτιαγμένα και οι αλγόριθμοι, παύλα το AI, πίσω από τα social media φτιαγμένα για ανήλικα, σίγουρα, και έτσι όπως έχουν εξελιχθεί οι αλγόριθμοι, δεν είναι σε καμία περίπτωση αλγόριθμοι που μπορούμε να επιλέξουμε το περιεχόμενο που μπορεί να πέσει στα μάτια. Θα μπορούσαμε να βάλουμε μία. Γιατί αυτά που τα λες, ας πούμε, δεν τα έχουμε συζητήσει ούτε κατηδίαν. Ούτε κατηδίαν. Θα μπορούσαμε να βάλουμε μία. Τα λέω προεπίσημη πρώτη, φίλε. Πρέπει να είστε. Ξέρω ότι είσαι προσεκτικός και απλά δεν ήξερα ότι το φοβάσαι τόσο πολύ. Δεν το είχα καταλάβει. Θα μπορούσαμε να βάλουμε μία επικεφαλίδα προστατέψει τα παιδιά από το AI. Θα μπορούσαμε να βάλουμε μία επικεφαλίδα προστατέψει τα παιδιά από το AI. Με την έννοια ότι δεν είναι όλοι οι αλγόριθμοι εγκεκριμένοι, αν θέλεις, και δεν έχουν το θεσμικό πλαίσιο να λειτουργήσουν με ένα παιδί, με ένα ανήλικο σε γενικές γραμμές. Πρέπει ο γονιός να έχει γονικό έλεγχο σε αυτά, και
είναι σημαντικό εδώ όχι να προστατεύσουμε τόσο τα παιδιά από το AI, όσο να εκπαιδευτούμε εμείς αγωνείς και να τους δείξουμε το σωστό δρόμο. Συνήθως ο δρόμος που βλέπουν πρώτα τα παιδιά είναι το λυσάρι. Είναι ότι θα του δώσω στο ChatGPT την εργασία μου και θα μου την γράψει. Και μετά θα βρω και ένα εργαλειάκι που μου είπε ένας φίλος μου για να την κάνω να μην φαίνεται ότι είναι από το AI. Και θα κερδίσω έτσι το σύστημα. Γιατί το σύστημα είναι της παπαγαλίας, του να φέρω το βαθμό και όχι του αποτελέσματος, του να καταλάβω και να κατανοήσω. Σε αυτό λοιπόν πρέπει πρώτα ο γονιός να νιώσει το περιβάλλον, να βγει από τη θέση του τα ξέρω όλα. Δεν υπάρχει, πρέπει να μάθω να ξεμαθαίνω. Το AI απέναντι, η τεχνητή νοημοσύνη, είναι μια τεχνολογία γενικού σκοπού η οποία μας έδωσε τον εκδημοκρατισμό στη γνώση. Αν μπορώ αυτόν τον εκδημοκρατισμό στη γνώση να τον κάνω να δουλέψει υπέρ μου, στην ουσία ένας γονιός που δεν έχει χρήματα να πληρώσει ένα φροντιστήριο για το παιδί του, με τη σωστή έρευνα μπορεί με 20 ευρώ το μήνα να έχει ένα τέλειο φροντιστήριο για το παιδί του, το οποίο θα διαβάζει μαζί του και θα μπορεί πραγματικά να τον προετοιμάσει ακόμα και για τις πανελλαδικές εξετάσεις. Αλλά ο γονιός πρέπει να είναι παρόν, πρέπει να είναι εκεί. Δεν μπορεί να πει δεν έχω λεφτά να σε στείλω φροντιστήριο, διάβασε με το ChatGPT και βρες τη λύση. Ο πιστεύει ότι με την έλευση του AI και της τεχνολογίας και τη ραγδαία ανάπτυξή του θα έχει τη δυνατότητα να κάνει backstep για να υποκαταστήσει η τεχνολογία αυτόν. Ενώ ο Δημήτρης αυτό που λέει αυτή τη στιγμή είναι ότι πιο πολύ από ποτέ χρειάζονται και οι τρεις μαζί. Έτσι ακριβώς. Ήδη το κάνουν με τηλεόραση, φίλε, εδώ και χρόνια. Ή με το tablet πλέον. Αφήνει το tablet και την τηλεόραση να είναι ο παιδαγωγός του ανήλικου, ας πούμε. Ενώ είναι σημαντικό το αξιακό σύστημα να περάσει από έναν γονέα. Και το λέω εγώ που δεν είμαι γονέας, έτσι. Βλέποντας πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και όχι απαραίτητα, σου λέω, ξαναλέω, όχι απαραίτητα ο έλεγχος με τη λογική της απαγόρευσης. Ο έλεγχος με τη λογική της ευθυγράμμισης και με τη λογική της καλής δίαιτας. Δίαιτα στην πληροφορία, δίαιτα στο φαγητό. Αν τον αποκλείσεις. Καλής διατροφής. Που έχει επιλέξει η οικογένεια. Αν η οικογένεια έχει επιλέξει μόνο τη γανιτά, ας είναι. Αλλά όχι, θέλω να πω, αν μια οικογένεια πει αυτό είναι. Αλλά να είναι ευθυγραμμισμένο αυτό το πράγμα. Μην τον αφήνεις να υποκαταστήσει τις δικές σου αξίες. Οι αξίες αυτές πρέπει να είναι embedded και να πάτε μαζί με την τεχνολογία για να μπορέσετε να τις περάσετε στο όποιο prompting κάνετε σε αυτή. Εδώ τώρα είναι σημαντικό το κομμάτι που έχει να κάνει με το πώς μπορεί ο γονιός πρώτος να καταλάβει. Δηλαδή, συνήθως, λόγω του ότι οι προηγούμενες τεχνολογίες, το ίντερνετ, τα κινητά τηλέφωνα, είχαν γονεακό χάσμα. Δηλαδή, οι προηγούμενες γενιές τις καταλάβαιναν όχι ως ψηφιακοί ηθαγενείς, αλλά ως ψηφιακοί μετανάστες. Δηλαδή έλεγαν θα μου δείξει το παιδί μου που καταλαβαίνει. Τώρα με τη γενιά Z και τη γενιά Α έχουμε μια γενιά ψηφιακών ηθαγενών όπου η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι κάτι ξένο. Είναι πάρα πολλοί της γενιάς Z και της γενιάς Α που είναι ok να εξυπηρετηθούν από ένα chatbot. Από το να σηκώσει το τηλέφωνο και να μιλήσουν με έναν εκπρόσωπο. Σωστό. Αυτό λοιπόν το κομμάτι της αλλαγής έρχεται και επηρεάζει και την εργασία, επηρεάζει και τη θέση που είχε ένας εκπρόσωπος και χρειαζόμασταν 30 εκπρόσωπους και όχι έναν, έτσι. Και πάνω απ' όλα τη σχέση που έχει ο γονιός με το παιδί. Αυτή τη στιγμή η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια σχέση που δεν έχει να κάνει με γενιές. Είναι μια τεχνολογία γενικού σκοπού που θα επηρεάσει όλες τις γενιές που είναι εν ζωή. Και αυτή τη στιγμή, σε έχω ακούσει πολλές φορές να λες ότι στο εργασιακό περιβάλλον έχουμε 5 γενιές, ξέρω εγώ. Σκέψου ότι όλες αυτές οι 5 γενιές θα επωφεληθούν και θα απειληθούν εξίσου από αντιστοιχίες τεχνητής νοημοσύνης στο αντίστοιχο πεδίο που αφορά την κάθε γενιά. Αν κάποιος τώρα επιλέξει ότι ξέρεις, απειλούμε, ρε παιδί μου, ακούει εδώ και σου λέει, OK. Τι προστασία μπορεί να λάβει? Εδώ να πούμε ότι δεν λέμε ότι απειλείσαι. Απειλεί τη θέση του.
Απειλεί τη δουλειά του, η καθημερινότητα του. Απειλείται. Δεν θεωρώ ότι απειλείται. Θεωρώ ότι θα μετασχηματιστεί πιο γρήγορα από ό,τι νομίζει. Και επειδή είμαστε ζώα της συνήθειας και της σταθερότητας, απειλούμαστε γι' αυτό. Οκ, ναι. Θα μετασχηματιστεί πολύ πιο γρήγορα από ό,τι ελπίζει ή φαντάζεται και θα πρέπει να προετοιμαστεί. Για την προστασία του το λέω τώρα, όχι να βοηθούν. Έτσι, σωστά. Και θα πρέπει να προετοιμαστώ περισσότερο από ό,τι θεωρώ. Μάλιστα. Δηλαδή. Είναι το Reboot Your Career μια καλή επιλογή τέτοια? Τι πασάρες σου έχω δώσει σήμερα? Το Reboot Your Career, παρόλο που δεν με καλέσατε για guest, γιατί φοβάστε ότι θα σας πάρω όλα τα ποσοστά. Σπύρος Ανδριανός Καλατράβα, φιλέ. Δυνατός παίκτης. Πού είναι το Reboot Your Career? Πού είναι το Reboot? Στο link κάτω στην περιγραφή. Έτσι. Κανονίστε. Θα ακούτε ότι λέει. Reboot Your Career χωρίς ποσοστά να παίρνω. Λοιπόν. Όχι σοβαρά τώρα, πέρα την βλάκα. Τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος ο οποίος, και πέρα από την πολύ σωστή μας τοποθέτηση προϊόντος, τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος ο οποίος, ξέρεις τι, νιώθει αυτά που λες και αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει μια τεκτονική αλλαγή και πρέπει να προστατευτώ? 3 βασικά πράγματα. Το πρώτο είναι να reboot your career και να κάνει upskilling και reskilling. Έτσι. Που μέσα από το reboot your career το λέτε ξεκάθαρα, φαντάζομαι, χωρίς να το έχω δει. Έτσι. Και είναι για αλλαγή καριέρας. Κάνω εντός εντωμεταξύ προϊόν που δεν έχω δει. Έτσι. Τόσο σας αγαπάω. Είναι τέλειο να ξέρεις. Δεύτερο. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο κομμάτι είναι να καταλάβει πού βρίσκεται ο ίδιος, δηλαδή να κάνει ένα self-assessment που λένε στο χωριό μου, έτσι, μια προσωπική αξιολόγηση, πού βρίσκεται ο ίδιος εργασιακά, γνωσιακά και πού μπορεί να πάει σε σχέση με τις ευκαιρίες. Δηλαδή να κάνει ένα πολύ απλό τυπικό SWOT analysis, τα θετικά του, τα αρνητικά του και λίγο να καταγράψει το περιβάλλον, πού βρίσκεται το περιβάλλον και πού υπάρχουν ευκαιρίες. Αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι. Ναι. Και το τρίτο κομμάτι είναι να μπορέσει να περιγράψει στην τεχνητή νοημοσύνη το μελλοντικό του εαυτό. Δηλαδή όλα αυτά τα prompts που βάζεις, αντί να πας και να περιγράφεις ποιος είσαι τώρα, περιέγραψε ποιος θέλεις να γίνεις. Έτσι ώστε η τεχνητή νοημοσύνη να σου απευθύνεται με ένα μελλοντικό, αν θέλεις, πρόσταγμα, και αυτό αναγκαστικά, αν του μιλάς καθημερινά, θα σε σηκώσει θέλοντας και μη γνωσιακά. Γιατί αν, ας πούμε, για παράδειγμα είσαι middle manager που λέμε και θέλεις να γίνεις head of product, έτσι, και περιγράψεις ότι ήμουν middle manager και τώρα θέλω να γίνω head of product και είμαι head of product και έχω αυτό το πρόβλημα και αυτό το πρόβλημα και θεωρώ ότι αυτή είναι η κατάσταση, τι μου προτείνεις? Θα έρθει η τεχνητή νοημοσύνη να σου προτείνει πράγματα από τη θέση ενός head of product. Εκεί θα υπάρχουν πράγματα που δεν θα καταλαβαίνεις, γιατί ένας head of product καταλαβαίνει. Και θα καταλάβεις λοιπόν αυτό που λέμε το κενό μεταξύ των δικών σου skills και μεταξύ του ανθρώπου που πρέπει να γίνεις. Εκεί λοιπόν πρέπει να αρχίσουμε να γεφυρώνουμε δεξιότητες. Δηλαδή να λέμε τι δεξιότητες έχω και πάνω απ' όλα να αφήσουμε λίγο στην άκρη το κομμάτι των hard skills. Το κομμάτι των hard skills δεν θα έχει νόημα στα επόμενα 5 χρόνια. Είναι όλα κομμάτια τα οποία εκπαιδεύονται και ό,τι εκπαιδεύεται μπορεί μια τεχνητή νοημοσύνη να την κάνει πάρα πολύ καλά. Το κομμάτι των soft skills είναι εκεί που μπορεί ο άνθρωπος να δώσει αξία. Άρα κοιτάω πώς μπορώ μια θέση αναλυτή να την γεφυρώσω με ενσυναίσθηση, να τη γεφυρώσω με μια αίσθηση σκοπού, να τη γεφυρώσω με ποιότητες που θα ακουμπήσουν έναν άνθρωπο. Storytelling, ένα δεδομένο. Πράγματα που αν τα βάλεις δίπλα-δίπλα, τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν θα κάνουν νόημα. Έτσι. Θα πει εγώ, είμαι ένας αναλυτής δεδομένων. Τι δουλειά έχει. Τι θα πει ενσυναίσθηση στα δεδομένα. Ναι. Έτσι. Και όμως υπάρχει και ενσυναίσθηση στα δεδομένα, υπάρχει και inclusivity στα δεδομένα, υπάρχει και ο τρόπος να αναδείξεις τα δεδομένα. Αυτές οι μικρές ευκαιριούλες θα μπορέσουν να καλύψουν και να γεφυρώσουν τα κενά. Άρα, reboot your career. Έτσι. Να μπορέσω να κάνω μια αυτοαξιολόγηση. Είναι πολύ σημαντικό να τραβήξω τη γραμμή που βρίσκομαι. Επαγγελματίας 5 αστέρων, για να μπορέσω να καταλάβω που βρίσκομαι. Πες τα, φίλε, μην τα λέω μόνο εδώ πέρα. Έτσι, μπράβο, ναι.
Τον έχει πιάσει το πνεύμα των Χριστουγέννων. Συγγνώμη. Είπαμε. Δεν έβλεπα γιατί ήμουν αφοσιωμένος. Ξέρεις τι, φοβάμαι ότι θα σκάσει το πνεύμα των Χριστουγέννων εδώ τώρα. Πάω ναι. Και θα πει Κωνσταντίνε. Δεν είναι σαν την Κινεζούλα. Φοβάμαι. Και αυξήσουμε το βαθμό οικειότητας. Φοβάμαι. Τι απαντάς στην εξής δήλωση που λένε πάρα πολλοί άνθρωποι? Οι εργοδότες περιμένουν με ανοιχτές αγκάλες το AI και τα ρομπότ γιατί δεν την παλεύουν το προσωπικό. Απαντώ ότι ο εργοδότης που σέβεται αυτό που παράγει δεν θέλει να αντικαταστήσει το προσωπικό, θέλει να λύσει τα ζητήματα που έχει όσον αφορά την απόδοση του προσωπικού. Είναι πολύ μεγάλο λάθος να θεωρούμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι το τσιρότο και η θεραπεία για οτιδήποτε έχει να κάνει με την παραγωγικότητα. Ναι, θα επαυξήσει τους ανθρώπους. Ναι, προσθέτοντας αυτοματοποίηση θα μπορέσουμε να πάμε πιο γρήγορα. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις έναν γάιδαρο να πετάξει. Πρέπει να είναι φτιαγμένη η επιχείρηση για να μπορεί να πετάξει. Με το να βάλω σε ένα ζάσταβα κυροζίνη, ας πούμε, ή αεροτομή Ferrari, δεν θα την κάνω να πάει πιο γρήγορα σε καμία περίπτωση. Όπως επίσης και με το να έχω φτιάξει μια Ferrari, αν δεν έχω ένα Schumacher να την οδηγήσει, θα πάει στο κάρι. Άρα σε αυτό το κομμάτι δεν είναι διαπάσαν όσων και μαλακίαν, σε καμία περίπτωση, και πρέπει να μπορεί πρώτα ο εργοδότης να καταλάβει τις διαδικασίες του, να κάνει ένα workflow mapping, να καταλάβει πού υπάρχουν κομμάτια τριβής, και επειδή εμείς ως εταιρεία κάνουμε τέτοια πράγματα, αυτό που έχουμε δει είναι ότι περίπου το 60% των πραγμάτων έχουν να κάνουν όχι με την τεχνολογία, αλλά με τον άνθρωπο. Δηλαδή οι διαδικασίες δεν έχουν τριβές επειδή μια τεχνολογία λειτουργεί, έχουν τριβές γιατί δεν έχουμε καθίσει να συνεννοηθούμε και να επικοινωνήσουμε ουσιαστικά πώς αυτό μπορεί να γίνεται καλύτερα. Ο χτίσης, ο υδραυλικός, ο ηλεκτρολόγος θα αντικατασταθούν? Θα αντικατασταθούν σίγουρα από κάποια ρομπότ. Μα λένε ότι η χειρονακτική εργασία είναι ασφαλής. Πρέπει να καταλάβουμε πώς ξεχωρίζεται ο χειρονάκτης από αυτόν που κάνει κάτι που παράγει ένα αντικείμενο. Δηλαδή, τι λένε, εντάξει, AI τώρα, έλα να αλλάξει το σιφόνι το AI, καλή τύχη. Έλα να κρεμαστεί από το μπαλκόνι για να μου περάσει το air condition. Έτσι. Αυτό είναι πολύ μεγάλο λάθος. Τα robotics για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα λειτουργούσαν με το καθηκόνα και καθομοίωση. Δηλαδή προσπαθούσαμε να φτιάξουμε ρομπότ σκυλάκι, ρομπότ ανθρωποειδές, ρομπότ που λειτουργεί αυτό. Δεν είναι αποτελεσματικό. Πρέπει η μορφή να ακολουθεί τη λειτουργία. Άρα, όταν θα φτιάξει μια μεγάλη εταιρεία που κάνει air condition το αντίστοιχο ρομπότ που θα περνάει air condition, όλες οι εταιρείες που ασχολούνται με την ψήξη και τη θέρμανση, μαζί με τα air condition θα πάρουν και το ρομπότ εγκαταστάτη του air condition. Άρα, σε αυτό το κομμάτι, ό,τι έχει να κάνει με την χειρονακτική εργασία θα έχει αξία μόνο στα μεγάλα επίπεδα. Δηλαδή, έχεις πάρα πολλά χρήματα και χρειάζεσαι μια τέλεια τσιμεντοκονία. Ναι, δεν θα πας να αγοράσεις το έτοιμο πλακάκι που μοιάζει τσιμεντοκονία. Θα φωνάξεις έναν πολύ καλό χειρονάκτη καλλιτέχνη να σου κάνει μια τσιμεντοκονία. Αυτός ο καλλιτέχνης δεν θα χάσει ποτέ τη δουλειά του. Αλλά το διαμέρισμά σου, όταν θες να το αγοράσεις φτηνά και ουσιαστικά, μπορεί να μοιάζει πάρα πολύ premium αγοράζοντας ένα υλικό που μοιάζει με τσιμεντοκονία και δεν το έκανε ένας άνθρωπος. Άρα στα υλικά παραγωγής, στον τρόπο εγκατάστασης, όλες αυτές είναι διαδικασίες που βελτιώνονται μέρα με τη μέρα. Γιατί η τεχνητή νοημοσύνη αποκτά αίσθηση του πραγματικού κόσμου. Και αυτό είναι το δυσκολότερο απ' όλα. Ο λόγος που δεν έχουμε ακόμα υπτάμενα αυτοκίνητα είναι ότι δεν έχουμε ένα μοντέλο του φυσικού κόσμου στην τεχνητή νοημοσύνη για να μπορούν να καταλάβουν τα αυτοκίνητα που πετάνε και πώς οδηγάνε. Είναι το δυσκολότερο. Ο άνθρωπος που κάνει delivery και έρχεται με το μηχανάκι και σου φέρνει ζεστό σουβλάκι, πρέπει να φοβάται τώρα?
Πρέπει να φοβάται. Έχω πει σε άλλο podcast. Δεν σώζεται κανένας, δηλαδή. Όχι. Αυτός ο άνθρωπος ήδη λειτουργεί σε αυτό που πρόσφατα διάβασα, σε ένα κόνσεπτ μανολάδας και σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Άρα δεν υπάρχει ουσιαστικότερος τρόπος από το να δώσουμε τα εργαλεία σε αυτόν τον άνθρωπο να κάνει κάτι καλύτερο στη ζωή του. Ναι, γιατί μπορούμε πολύ εύκολα να έχουμε robot delivery, έτσι. Θα τα δούμε, έχω πει σε άλλο podcast που ασχολείται με την εστίαση, κάτω σε λιγότερο από 3 χρόνια, περίπου στα 3 χρόνια, και δεν θα μας παραξενεύει κιόλας ότι βλέπουμε ένα robot delivery. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ζουν από αυτό και παίρνουν και καλά λεφτά, γιατί σου λέει με τα tips πλέον και με τις εφαρμογές παίρνουν καλά χρήματα αυτοί οι άνθρωποι. Καπούτ. Δεν θα είναι καπούτ, γιατί δεν υπάρχει καμία μετάβαση που γίνεται μαχαίρι. Σταδιακά καπούτ. Όταν θες να χάσεις βάρος, δεν εξαφανίζεται. Έτσι. Χρειάζεται να είσαι εκεί και να πηγαίνεις. Στα επόμενα 3 χρόνια θα υπάρχουν τελιβεράδες. Στα επόμενα 3 χρόνια θα υπάρχουν τελιβεράδες, απλά θα δούμε σιγά σιγά τάσεις όπως τα delivery robots, ας πούμε, που είναι ρομποτάκια που πηγαίνουν. Έτσι. Και όσο αυτά θα γίνονται μόδα και θα δημιουργούν μια τάση να είναι αποδεκτό να κατεβαίνεις τις σκάλες για να το παραγγείλεις και να μην ανεβαίνει ο άνθρωπος να στο φέρνει, έτσι. Και μπορούμε να δούμε ότι στην εφαρμογή θα λέει θέλω να το πάρω με delivery robot, έτσι, και να κατέβω τις σκάλες για να το πάρω, συν 1,5 ευρώ για να ανέβει ο άνθρωπος να μου το φέρει στην πόρτα μου, έτσι. Ή θέλω να με καλέσει για να του πω και 2 ιδιαιτερότητες που έχω, γιατί ο κύριος Κίτσιος πίνει τον καφέ του με 7 συστατικά, έτσι. Άρα δεν τα έχει αυτά τα συστατικά η εφαρμογή. Κάθε φορά που δίνει παραγγελία λέω. Να δες πως το κοιτάνε στο service. Του έχω πει εγώ πολλά χρόνια πριν. Τώρα το ρομπότ δεν το κοιτάει περίεργα. Ναι, κύριε Κίτσο μας τα λέει. Έτσι ακριβώς. Μα όχι, του έχω πει ότι. Όταν ο καφές σου είναι πάνω από 3 λέξεις, είσαι μέρος του προβλήματος. Τα έχω πει εγώ αυτά. Τι του είπε. Στο Ινιάρη να με συγχύσεις εδώ πέρα. Όχι, αγοράκι μου. Εγώ το λέω. Όλοι οι άνθρωποι που δουλεύουν στην εστίαση τώρα έχει εμφραθεί η ψυχούλα τους. Κανονίστε. Τώρα ξεκινήστε. Στις 3 είμαι. 3 συστατικά. Ναι. Και πες και την οδηγία, την έξτρα που δίνεις. Μονή δόση, 2 ζαχαρίνες, ευαπορέ. Έξτρα ευαπορέ. Όχι. Και χωρίς πολύ αφρόγαλα. Δεν λέω αυτό. Και λίγο κοφτό στη μέση να μετριέται στα 4 εκατοστά. Δεν έχω κοιμηθεί καλά το βράδυ μου. Ωραία. Άρα όταν δεν έχει κοιμηθεί καλά το βράδυ, δεν παίρνεις παραγγελία από Κιτσιό, αποφεύγεις. Κανονίστε την πορεία σας. Τα πράγματα δεν είναι να πεθαίνετε, ξέρω, και να νιώθετε πολύ άσχημα, αλλά μπορείτε να προστατευτείτε τώρα. Γιατί τα πράγματα αλλάζουν. Και εσείς μπορείτε να είστε έτοιμοι με το Reboot Your Career. Εντάξει, link στην περιγραφή. Πώς το πετσόκοψε έτσι. Και άμα είστε σε μια φάση που θέλετε να αρχίσετε να επενδύετε, πάλι link στην περιγραφή. Freedom 24. Είναι ο χορηγός μας τόσο καιρό. Συνεργαζόμαστε χρόνια. Είναι ο πιο safe τρόπος να επενδύσετε κάποια χρήματα και να βάλετε αυτή τη συνήθεια στη ζωή σας. 2049.gr χωρίς link στην περιγραφή. Θα το βάλουμε και αυτό. Θα το βάλουμε, έτσι και δεν το πατάει κανένας. Δημήτρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να σας ευχηθώ καλή χρονιά. Θεωρώ ότι κάνατε το καλύτερο top-up μετά τον Πρωθυπουργό με εμένα. Θα το δείτε. Θα δώσουμε ραντεβού στα επόμενα 3 χρόνια για να πω στον Κίτζιο, στα έλεγα εγώ, δεν μ' άκουγες. Και χαίρομαι να σας βλέπω να αλλάζετε ζωές. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε. Συνεχίστε αυτό το έργο όσο δυνατά μπορείτε. Και εσύ το δικό σου, πολλές ομιλίες εύχομαι και με το νέο έτος. Στα βάθη, ας πούμε, του κόσμου. Έχουμε πολλά καινούργια πράγματα για το νέο έτος που θα τα πούμε από το νέο έτος. Πατήστε ένα φρένο, γιατί θα το ξαναφέρουμε μέσα στο... Θα το ξαναφέρουμε μέσα στο 26 σίγουρα. Όχι, έτσι το κρατάμε. Το κρατάμε. Είναι η ενέργεια. Η ενέργεια. Αυτό είναι αναλογική φάση ακόμα. Πονάμε. Είναι δεύτερη βιομηχανική επανάσταση. Θα μείνουν κάποιοι άνθρωποι, θα φύγουν όλοι. Έτσι, αγκαλιαζόμαστε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά.